Φίλες και φίλοι της ψηφιακής φωλέας, καλησπέρα για ακόμα μια φορά. Εδώ κοντά μας σήμερα πολύ μεγάλη παρέα, πολύ ωραία παρέα, πολύ ευχάριστη παρέα. Παίξαμε, ευχαριστηθήκαμε λίγο, είδαμε 5 σκοπούς και θέλω λίγο να σας παρουσιάσω. Θέλω πρώτα να παρουσιάσω τον Βενιαμίν της παρέας, τον πιο μικρό. Είναι ο φίλος μας ο Μιχάλης ο Επεσλίδης, ο Μιχαλάκης, ο οποίος είναι ένα εξαιρετικό ταλέντο. Έχει προοπτικές κατά την άποψή μου πολύ υψηλές, πολύ καλές προδιαγραφές. Φημίζει την Πτολεμαΐδα για τους καλούς μαέστρους. Θεωρώ ότι ο Μιχάλης θα είναι ένας από αυτούς σύντομα. Είναι πολύ μικρός, δεν θέλω να αναφέρω την ηλικία του, είναι φοβερός. Είναι φοβερός. Γιος του Σταύρου του Επεσλίδη που παίζει μπουζούκι, φίλου μου, ο οποίος δεν θέλει να τον δείτε σήμερα, αλλά να τον φέρω εδώ μια μέρα και να τον δείτε όπως πρέπει. Έχω μαζί μου τον Χρήστο τον Χαλκίδη, τον ξαδερφό μου τον Χρήστο τον Χαλκίδη, τον πρώτο μου ξάδερφο, τον Χρήστο τον Χαλκίδη. Και έχω και τον Γιώργο τον Καζατζίδη, τον δεύτερο μου ξάδερφο, τον Γεωργάκη τον Καζατζίδη. Τους ξέρετε, τους έχω και θα τους ξανά από πολλές φορές μαζί μου. Σήμερα θα σας παίξουμε 2-3 σκοπούς, έτσι, ένα επιτραπέζιο, ένα διπάτι και ένα τικ. Ίσα να σας δώσουμε ένα δείγμα από την παρέα μας. Μια γεύση. Μια γεύση από το τι όμορφα περνάμε εδώ στην ψηφιακή φωλέα. Είστε πάντα καλεσμένοι όλοι στην ψηφιακή φωλέα. Απευθύνουμε προς τους καλλιτέχνες, προς όσους ασχολείστε με την ποντιακή μουσική. Όσους αγαπάτε τα ποντιακά, είστε πάντα καλεσμένοι, είστε πάντα ευπρόσδεκτοι εδώ. Με ένα απλό τηλέφωνο, ένα απλό μήνυμα, είσαστε πολύ γρήγορα κοντά μας. Έτσι. Ένας μόνο γιατί δεν χωράνε πολύ. Λοιπόν, να χωρέσουμε όσοι θέλετε και η ψηφιακή φωλέα θα μεγαλώσει κι άλλο. Η παρέα μας είναι μεγάλη. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Χρήστο, θέλεις να πεις κάτι? Όχι, απλά να καλησπερίσω κι εγώ τον κόσμο σου που μας βλέπει. Θέλω να είσαι κοντά στο μικρόφωνο Την παρέα. και την ώρα που θα τραγουδάμε θέλω να είσαι κοντά να σε ακούμε Δεν δυνατά. μην αγχώνεσαι. Εδώ την παρέα του Μιχάλη. Τον παπά του Μιχάλη. Τον Γιώργο που είναι δίπλα μου. Το δεύτερο ξάδερφο που είναι ο Γιάννης. Τον πρώτο το Γιάννη από εκεί. Και πάμε να το μιλήσουμε.
και κοπαθίσμε. Τα μελεσίδε έρχονταν και αναμυρίσμε. Τα μελεσίδε έρχονταν και αναμυρίσμε. Μας το παλικάρ σε λέγω, ελεπατάκι μου γιος μας το παλικάρ σε λέγω. Να είμαι μικρό με λεσίδα πανείς να κονεύω, να είμαι μικρό με λεσίδα πανείς να κονεύω. Σε μαλλιγορίσα τόσο, μες στα κορκάτια λέγω σε μαλλιγορίσα τόσο. Από το πείσμα στα πες το θαύτασμα τόσο πόσο, από το πείσμα στα πες το θαύτασμα